Καλημέρα γιατρέ, είναι η δεύτερη επίσκεψή μας στον κτηνίατρο και θέλουμε να δούμε τι θα κάνουμε σήμερα. Καλημέρα σας. Σήμερα έχουμε επανάληψη του εμβολίου και επανεξέταση των κουταβιών. Ζυγίζουμε ξανά τα κουτάβια, βλέπουμε υπολογίζουμε το ρυθμό ανάπτυξης, ο οποίος εδώ σε αυτά τα κουτάβια είναι εντυπωσιακός. Αξίζει να αναφέρουμε ότι μέσα σε 2 εβδομάδες, περίπου σε 15 ημέρες, τα κουτάβια διπλασίασαν το βάρος από περίπου 5 κιλά που ήταν 40 ημερών. Τώρα είναι λίγο πάνω από 10 κιλά. Στα 10% η θηλυκιά μας και 10-700 ο συνήθως. Παρότι αυτό το κουτάβι δείχνει μεγαλύτερο, δεν πρέπει να μπερδευόμαστε, είναι το τρίχωμά του. Αυτός εδώ είναι βαρύτερος. Κάνουμε όλη τη διαδικασία πάλι, έτσι, εξετάζουμε ξανά τα δόντια. Θα πρέπει να ξέρουμε ότι για να ολοκληρωθεί, όταν ολοκληρώνεται η ανάπτυξη του κεφαλιού και της γνάθου, ουσιαστικά στην αλλαγή των δοντιών, τότε θα δείξουν αν τυχόν έχουν κάποια προβλήματα. Μέχρι στιγμής πάντως δείχνουν σωστά όπως πρέπει να είναι. Η γενική κατάσταση, τα μάτια, η καρδιά ξανά θα ακούσουμε. Και θα επαναλάβουμε τον εμβολιασμό. Στα συγκεκριμένα κουτάβια, επειδή πρόκειται να ταξιδέψουν, κάνουμε λίγο πιο σφιχτό το πρόγραμμα του εμβολιασμού. Δηλαδή, θα επαναλάβουμε τον εμβολιασμό περίπου στις 2 εβδομάδες. Είναι το πιο σφιχτό πρόγραμμα για να μην κινδυνέψουν. Όπως είχαμε πει και την άλλη φορά, τα κουτάβια τα ποιμενικά είναι πολύ ευαίσθητα στον τύφο, οπότε προσπαθούμε να μην αφήνουμε κενά ανοσίας. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Γιατρέ, σίγουρα παίζει ρόλο και η διατροφή τους για να είναι υγιή. Οπωσδήποτε παίζει ρόλο η διατροφή. Είχαμε πει και την άλλη φορά, είναι οι αποπαρασιτώσεις που επαναλαμβάνονται. Έγινε ξανά σημαντικό του αντιπαρασιτικού. Παίζει ρόλο και η διατροφή της μητέρας και φυσικά σε αυτή την ηλικία παίζει ρόλο η διατροφή των κουταβιών. Θέλουν στα ποιμενικά σκυλιά. Γενικά στις μεγαλώσιμες ράτσες προσπαθούμε με τη διατροφή να δώσουμε όλα τα στοιχεία χωρίς τα κουτάβια να είναι υπέρβαρα. Δεν θέλουμε σε αυτή την ηλικία να είναι υπέρβαρα. Δηλαδή τα κουτάβια αυτά, παρότι είναι αρκετά βαριά σε κιλά, δεν είναι χοντρά, να το πούμε έτσι. Είναι μειώδες. Διατρέφονται σωστά, όπως ακριβώς πρέπει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατρέ.